Το Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας, που έχει στόχο την ενεργή συμμετοχή των νέων στα κοινά, οργάνωσε στη Θεσσαλονίκη κοινωνικό debate με θέμα το εργασιακό μέλλον των νέων. Νέοι άνθρωποι είχαν την ευκαιρία να θέσουν τα ερωτήματά τους για τα θέματα που τους ταλανίζουν. Καταθέτουν τους προβληματισμούς και τις αγωνίες τους για το εργασιακό τους μέλλον σε πολιτικούς. Συζητούν για τα προβλήματά τους, περιμένουν να λάβουν απαντήσεις. Νέοι από τη Θεσσαλονίκη αγκάλιασαν το δεύτερο κοινωνικό debate που οργάνωσε το Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας. Να ακούνε και να κρίνουν αυτά που ακούνε. Γιατί η πολιτική αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει στην Ελλάδα για μας. Οι νέοι απομακρύνονται μέρα με τη μέρα και προσπαθούμε να βρούμε το κλειδί για να μπορέσουμε να φέρουμε τους νέους κοντά στην πολιτική. Το θέμα του debate ήταν οι ελπίδες των νέων σήμερα για θέσεις εργασίας, επιχειρηματικά σχέδια και την στήριξη που μπορούν να έχουν από την Ευρώπη. Το Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας έχει βασικό στόχο να φέρει κοντά τους νέους με τους χαράσαντους πολιτική, να δώσει την αίσθηση των νέων ότι μέσω της συμμετοχής του στα κοινά μπορεί να επηρεάσει τις πολιτικές διαδικασίες και δει τις πολιτικές που αφορούν στην καθημερινότητά του. Το Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας θα συνεχίσει και νέο κύκλο κοινωνικών debate, τοποθετώντας θέματα και προβλήματα που ταλανίζουν τη νεολαία τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη.